Να παραμείνουμε στην Κρήτη. Περισσότερα από 2.000 λαμπιόνια και εκατοντάδες στολίδια κοσμούν ένα ιδιαίτερο σπίτι στα Μάλια Ηρακλείου. Το σπίτι θεωρείται από τους μικρούς ως το σπίτι του Αϊβασίλη και το επισκέπτονται καθημερινά με τους γονείς τους. Ένα φαντασμαγορικό χριστουγεννιάτικο σπίτι στα Μάλια, στο Ηράκλειο, γεμάτο Άγιους Βασίλειδες, δέντρα, φώτα και φάτνες, τραβάει τα βλέμματα κατοίκων και περαστικών. Είναι το σπίτι του 25χρονου Κώστα Τζόρτζη, που εδώ και 10 χρόνια το στολίζει από γωνιά σε γωνιά, μέσα και έξω, δημιουργώντας τη ζητούμενη θαλπορή των Χριστουγέννων. Τα τελευταία 10 χρόνια το κάνω αυτό το πράγμα. Έχω μαζέψει αρκετά πράγματα χρόνια πριν. Είναι το παιδικό μου όνειρο, αν θες, και τα μαγικά παιδικά Χριστούγεννα που φαντάζεται, νομίζω, κάθε παιδί. Από τις αρχές Νοεμβρίου αρχίζει η προετοιμασία. Με φαντασία και αστήρευτο μεράκι, μέχρι τις αρχές Δεκεμβρίου το παραμυθένιο αυτό σπίτι στα Μάλια είναι έτοιμο και το επισκέπτονται καθημερινά δεκάδες παιδιά. Για τα μικρά παιδιά που έρχονται καθημερινά εδώ, το σπίτι αυτό είναι το σπίτι του Άι Βασίλη. Ένα σπίτι γεμάτο στολίδια, μουσικές και λαμπιόνια. Το φωτεινό παραμυθένιο σπίτι θα έχει τις πόρτες του ανοιχτές ως τις 6 Ιανουαρίου. Μέχρι τα επόμενα Χριστούγεννα, που ο Άι Βασίλης θα ξαναβρεθεί στο σπίτι του και θα περιμένει εκεί τους μικρούς του φίλους.